Μέσα είναι κατασκευασμένο, όπως βλέπετε, η σκάλα μόνο είναι άλλη. Η σκάλα ήταν με ξύλα, 2 ξύλα. Αλλά μια φορά κατέβηκα περίεργα, πάντα κατεβαίνουμε έτσι ή ανεβαίνουμε έτσι, πάντα. Σε όλα τα σκάφη είμαστε έτσι, ερχόμαστε ανάποδα και πάμε ανάποδα πίσω για να βρίσκω τα σκαλοπάτια. Γιατί άμα γυρίσουμε έτσι, το τελευταίο σκαλοπάτι δεν θα το βρω. Κατάλαβες, και θα πάω με το κεφάλι κάτω. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι το ξεκίνημα που λέμε. Είχαμε φτάσει κάπου, προχωρήσαμε λίγο γρήγορα γιατί τα έχουμε πει στην αρχή. Αν θέλετε να διαβάσετε το βιβλίο, όποιος έχει και ξέρει, είναι ελεύθερο να το διαβάσετε. Και το σκάφος βρίσκεται στο τέλος εδώ που σας έδειξα, στο τελευταίο φύλλο. Είναι και αναφέρει εδώ, άμα δείτε, εδώ που σε ναυπηγική κάνεις εσύ, βλέπεις κάθε ένα έχει και το τι είναι, που ξεκινάει, τι είναι, που πάνε τα σωσίβια, που είναι το ένα, που είναι, τι είναι αυτό, που λέει αυτό, είναι τα φιλιστρίνια, το άλμπουρο, όλα, η μάτσα, τα πάντα όλα. Η μάτσα είναι αυτή εδώ, έτσι, λέγεται μάτσα αυτό το πράγμα εδώ. Όποιος έχει μια ερώτηση να μου κάνει κάτι που είπα ναυτικά και δεν το κατάλαβε, εγώ μπορώ να το εξηγήσω. Άλμπουρο είναι το κατάρτι. Κουβέρτα είναι όχι της Βερίας ή Καμιλό, είναι αυτή που πατάτε. Αυτό λέγεται κουβέρτα. Και επειδή ό,τι άλλη ορολογία θέλετε να μάθετε πάνω από το σκάφος, εδώ δεν σηκώνει να βάλετε βίδα η οποία είναι μαύρη, όταν λέμε είναι σιδερένια. Είναι ή ανοξίδωτη ή χαλκός. Ένα από τα δύο. Λόγους οξύδωσης. Η θάλασσα κάνει στατικό ηλεκτρισμό. Ο στατικός ηλεκτρισμός δεν δέχεται να έχει μαύρη βίδα, να είναι δηλαδή σιδερένια. Θα κοπεί μέσα σε 10 μέρες. Δεν υπάρχει περίπτωση να κρατήσει. Θα κάνει ένα μπαμ και θα σαπίσει και θα βγάλει μια μαύρη σκουριά απάνω. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα έχει ένα μηχανάκι το οποίο μέσα εδώ. Είχε μια μηχανή η οποία ήταν μικρή, μονοκύλινδρη και πήγαινε 4 μίλια. Εγώ όμως επειδή ήθελα να το προχωρήσω, να το κάνω πιο γρήγορο, το σκάφος αυτό πάει γύρω στα 6,8, άμα είναι καθαρό από μουράδια πάει στα 7 μίλια. Έχω μια κουμπότα μέσα, η οποία εντάξει είναι εκτός από το βιβλίο. Κουμπότα, μια τρικύλινδρη κουμπότα. Η κουμπότα είναι μάρκα μηχανής. Μια τρικύλινδρη πετρελομηχανή το έχω μέσα. Θα τη βάλουμε και μπροστά και αυτή, να την ακούσετε. Τώρα μηχανή έχει εκεί που πατάμε. Εκεί που πατάνε τα παιδιά είναι η μηχανή. Εκεί επάνω που είσαι εσύ δεν έχει τίποτα απολύτως. Εκεί που πατάνε τα παιδιά. Τι ήθελα να σας πω τώρα. Και βγάζει μία προπέλα. Βγάζει μία προπέλα στο κέντρο. Η καρίνα του είναι όπως το ποτήρι της σαμπάνιας. Ξεκινάει από μπροστά. Εκεί που είναι η πλώρη, βλέπεις, δεν είναι εκεί η καρίνα, είναι στο άλμπουρο η καρίνα. Από εκεί ξεκινάει η καρίνα, πηγαίνει και σταματάει εδώ που είμαι εγώ. Είναι παλαιού τύπου. Και αυτό σε τι έχει Αυτό η καρίνα έχει γίνει όχι έξω στη στεριά, έγινε μέσα στο ακαρνάγιο. Έβαλαν τα ξύλα, αφού τα μπλέξανε τα ξύλα και τα τιμάσανε, τι κάνανε, πέρανε με τον τενεκέ λιωμένο μολύβι και το ρίχνανε μέσα. Τα χρόνια εκείνα δεν υπήρχαν καλούπια, είχαν κάνει ένα σιδερένιο καλούπι για να μην τους φεύγει το μολύβι από κάτω και γεμίσαν ένα 3 τόνους 200 κιλά μολύβι απάνω το οποίο είναι το πάτωμα. Το πάτωμα έχει όλο το μολύβι. Τώρα από ιστιοπλοεία εγώ δεν μπορώ να σας μάθω, είναι να μάθετε πώς μπορεί να δουλέψετε σε μια ναυπηγική, σε ένα καρνάγιο, μια αναπαλαίωση κτλ. Όλα θέλουν μια μεγάλη προσοχή. Πρέπει ή να συνεννοείσαι με τον ιδιοκτήτη αν έχει αντίγραφο όπως ήτανε, ή πρέπει με το μυαλό σου να ψάξεις εσύ να βρεις το αντίγραφο να φτιάξεις αυτό το πράγμα. Αυτό αγοράστηκε από τον Ωνάση. Το 1972 ήταν σε μια βιτρίνα στην Καρτιέ ντε Πίζα στην Ιταλία. Ο Ωνάσης το πήρε αυτό με ένα εκβιασμό, δηλαδή είχε παραγγείλει 2 ταχύπλοα για το Σκορπιό και το είδε λουστραρισμένο, ήταν λουστραρισμένο αυτό γύρω-γύρω, λούστρα όλα, και το είδε και λέει θα πάρω και αυτό. Λέει αυτό δεν σας το δίνουμε γιατί το έχουμε από τους Εγγλέζους δώρο για να κάνουμε και εμείς τα ίδια, οι Ιταλοί. Το 1972 τους λέει αν δεν πάρω αυτό, δεν παίρνω
και τα ταχύπλοα. Οπότε λέει πάρτε το και αυτό, τα λεφτά θα χαράνε οι Ιταλοί, δεν τους ένοιαζε καθόλου. Και έτσι αναγκαστήκανε και το δώσανε και αυτό. Και όταν το φέραν εδώ, μετά την άλλη εβδομάδα, την επόμενη δηλαδή που έφτασε στο σκάφος, σκοτώθηκε ο Αλέξανδρος, οπότε εγκατέλειψε και το Σκορπιό, εγκατέλειψε και τις εταιρείες του, εγκατέλειψε τα πάντα όλα να πω. Και έτσι το πήρε ένας καπετάνιος από το Χριστίνα, ένας από τους καπετάνιους του Χριστίνα, το πήρε και το έκανε για δική του χρήση. Εγώ το αγόρασα το 2007 από ένα πολιτικό μηχανικό, αλλά ήταν ερείπιο. Δεν υπήρχε τίποτα, φιλιστρίνια, υπήρχαν ούτε το κουβέρτα αυτή εδώ, ούτε η κουβέρτα εκεί κάτω, ούτε οι λαγουδέρες, τίποτα. Ένα κουφάρι ήτανε. Το μόνο πράγμα ότι διάλεξα και κοίταξα ότι το ποδόσταμο μπροστά και το ποδόσταμο πίσω είναι πάρα πολύ γερά, δεν έχουν πρόβλημα και έτσι αναγκάστηκα να του κάνω την αναπαλαίωση. Αν έβλεπα ότι από εκεί ήταν σάπιο και από εκεί μπροστά σάπιο, ήθελα να δουλεύω ακόμα και σήμερα για να το φέρω στην αυτή του. Αυτό έχει μια ιστορία η οποία, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένας μεγιστάνας που πέρασε από τη χώρα μας και εκεί κάθεσε, μπορεί να καθόταν η τζάκι εδώ πάνω. Κατάλαβες. Λοιπόν, αυτά. Πιστεύω ότι έχετε καταλάβει ότι η ανεπαλαίωση θέλει πάρα πολύ δουλειά και πολύ μελέτη. Πάρα πολύ μελέτη. Δηλαδή, αν έχεις ένα βιδολόγο και θες να βάλεις μία βίδα, πρέπει να τη σκεφτείς καλά. Διότι αν δεν περνάει στο γαραγάτσι που δεν περνάει η βίδα, πρέπει να κάνεις τρύπα η οποία είναι όσα χιλιοστά είναι η βίδα να είναι και η τρύπα. Αλλιώς θα σκόψεις το κεφάλι, θα βάλεις και θα το σπάσεις. Κατάλαβες. Είναι το πιο σκληρό ξύλο που υπάρχει μετά από το αγιόξυλο που λέμε. Το αγιόξυλο είναι αυτό που φτιάχνουν παλαιότερα οι παλιοί και βγάζανε, για να μην βάζουν συμπτυοθύπτες, βάζανε αγιόξυλο το οποίο δεν τρογόταν τον άξονα, το κατάλαβες. Το 90% από τα καΐκια τότε είχαν τέτοιο. Μετά βγάλανε τις μπούσες πλαστικές, μετά βγάλανε τα ταρλόν, τα τεφλόν κτλ. Τα βιτζιρέλα του είναι πανάκριβα. Τα βιτζιρέλα του, θα σας πω ότι είναι πανάκριβα. Αυτό το βιτζιρέλο έχει 7.000. Δηλαδή, το ένα. Το σκηνή. Ναι. Αυτό εδώ δεν υπάρχει, είναι τα μοναδικά που υπάρχουν στον κόσμο. Είναι τα καλύτερα βιτζιρέλα, είναι χαλκός, όλος χαλκός με νικέλιο μέσα. Και αυτά τα έχει ζητήσει ο Κάπτο Μέμος να τα βγάλω και να μου δώσει σύγχρονα και δεν λέω δεν στα δίνω γιατί θα χαλάσω και το design του σκάφους. Έτσι και original όταν πρωτοφτιάχτηκε τέτοια... Αυτά είναι τα δικά του, είναι αυτά. Ακόμα και οι μάπες που είναι εκεί πέρα είναι οι δικές του. Η μάπα είναι αυτό το πράγμα το σίδερο που βλέπετε και είναι έτσι, το λέμε μάπα. Ναι. Αυτό δούλευε, το πανί πάντα δούλευε με ένα περίεργο τρόπο. Δηλαδή είχες μια μανέλα εκεί μπροστά, στο άλμπουρο, υπάρχει ένα μηχανισμός και αυτό το ξύλο για να κάνεις χαμηλότερο πανί όταν έχεις μεγάλο καιρό, γύρναγε στη μανέλα και αυτό τύλαγε το πανί. Ενώ τώρα εγώ που το έχω αλλάξει και το έχω βάλει εδώ, σε αυτό το σημείο, δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Και τι κάνω, κατεβάζω το πανί και έχω βάλει μπουρντούζια. Τα μπουρντούζια είναι τα μεταλλικά αυτά που βάζουμε στη τέντα πάνω. Ναι. Έχω βάλει τα μπουρντούζια αυτά. Τα έχω βάλει μπουρντούζια και σκοινιά και κάνω μούδα. Έτσι λέγεται, μούδα. Δηλαδή μουδιάζω το πανί, δεν τα αφήνω να πάει κάτω. Κουράστηκε. Ανακατεύτηκε. Σοβαρά. Κουνάει πολύ, Και πού να σε πάω βόλτα. Θα δεις τι κουνάει. Λοιπόν, επειδή δεν κουνάει, αν θα πεις, μπείτε σε εκείνο το μπλε, είναι ελεύθερο το μπλε να μπείτε. Μπείτε ένα άτομο μέσα, 2 άμα θέλετε, περάστε εκεί πέρα, να δείτε που θα κάνει αυτό το πράγμα. Αυτό εδώ, αυτό είναι στο stabilize. Αυτό κουνάει λιγότερο ή περισσότερο? Αυτό θα γυρίσει και θα πατάρει, θα πήγαινε από εκεί. Και κάνε λίγο ότι κουνάς να δεις. Τώρα εσύ έφυγες από εκεί. Πόσα κιλά είσαι? Εγώ 85. Προχώρα, έμπα μέσα. Πήγαινε απέναντι στο Νατάσα και κάτσε μονόπαντα. Να δείτε το stabilize του κάθε σκάφους. Πώς είναι το... Πήγαινε. Δεξιά, προχώρα στο κέντρο. Όχι εκεί, δεξιά στο κέντρο του σκάφους. Κοντά στο άλμπουρο, απ' έξω, γύρω. Ας μπει άλλος ένας μέσα. Ναι, εκεί. Για κούνα, για πήγαινε. Στη χειρότερη θα πάει στο άλλο σκάφος. Δεν πάει. Το βλέπεις πως πάει αυτό? Άρα
Έχει κάνει μια κλίση. Κοίτα τώρα εδώ εγώ πόσοι κάθονται. Εγώ είμαι 92 κιλά. Βλέπεις. Όπα, sorry. Εγώ είμαι 92 κιλά. Προσέχτε το σταμπιλάι του σκάφους. Εδώ που vas στο κέντρο δεν κούνησε καθόλου. Το είδατε. Δεν έκανε τίποτα. Όσο περνάρθουμε κι άλλοι να για το κάνουμε αυτό. Επειδή δεν έχω φτάσει εκείνο το εξάμηνο ακόμα, Ναι. πού οφείλεται? Οφείλεται στην καρίνα του. Στα κέντρα της καρίνας του. Στο σημείο το μπαλάτς που είναι το σκάφος, σε πόσα βρεχάμενα δέχεται πίσω, εσάς ούτε ναυπηγοί, να το διαβάσετε αργότερα, πόσα βρεχάμενα δέχεται πίσω, πόσα μπροστά και σε ποιο σημείο πρέπει να πάει η καρίνα. Αυτό είναι αυτό. Αυτό τον ενδιαφέρει η καρίνα να πάει ακριβώς στο άλμπουρο από κάτω, εκεί που έχει τη δίνη τη μεγάλη. Αυτός που έχει μόνο καρίνα εκεί στο άλμπουρο έχει δηλαδή. Ναι, μόνο ένα φτερό έχει κάτω. Μόνο ένα φτερό. Αυτό που λέγαμε του μοντέρνου τύπου. Ναι. Το καταλαβες, εγώ ήρθα εδώ πέρα 92 είμαι. Αυτό εξαιρείται από το σκάφος, το έχω βάλει έξτρα, να σας πω γιατί. Επειδή είμαι κλέφτης και το κλέβω μόνος μου και φεύγω, το σκάφος, μου αρέσει να κάνω χειρισμούς μόνο εγώ. Και έχω εκεί, οδηγώ εκεί και έχω τη μάτσα, Ναι. έχω τις κότες που βλέπετε πάνω στα βιτσιρέλα και τις δουλεύω και έχω και αυτό εδώ που σηκώνω το πανί και το κατεβάζω. Αυτό είναι. Αυτό σηκώνει το πανί, αυτό εδώ σηκώνει το πανί. Έχει ένα λευγεδάκι εκεί, δεν έχει που αυτό είναι φρένο είναι. οκ. Εγώ άμα το αφήσω εκεί έρχεται έτσι. Ναι. Έτσι δεν πάει. Ναι. Έχει ξαναγυρνάει πίσω, κατάλαβες. Σωστά. Και εδώ απλά γυρνάτε, δεν. Απλώς εδώ γυρνάω για να έχω λιγότερη πίεση. Έχει καστάνια μέσα Ναι, και γυρίζει. καστάνια. Ναι. Λοιπόν, τώρα η αναπαλαίωση πώς γίνεται. Η αναπαλαίωση γίνεται αφού διαλέξεις τα ξύλα και τα ξύλα που θα πάρεις για να τα περάσεις πρέπει να τα έχεις σε σκιαρό σημείο. Για να μην σκάσουν, ας πούμε. Για να μην στραβώσουν. Μην στραβώσουν. Όλα τα ξύλα στραβώνουν. Ναι. Από την υγρασία το βράδυ, την ήλιο το μεσημέρι κτλ. Και θέλει πολύ προσοχή, όπως βλέπετε πρέπει να αφήσεις τέτοιο κενό στα λάστιχα. Τα λάστιχα είναι αυτά που βάζουμε στο ενδιάμεσο της κουβέρτας. Αυτή η κουβέρτα έχει γύρω στα 700 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο για να τη φτιάξεις. Τώρα μπορεί να βρεις κι άλλο ξύλο να βάλεις, αλλά δεν θα αντέξει. Πλέον δεν είναι αναπαλαίωση. Και δεν θα είναι αναπαλαίωση, δεν θα είναι αυτό. Η ναυπηγική του πάντως είναι πάρα πολύ καλή, είναι μελετημένο σκάφος. Αυτό το ξύλο που πάει πίσω στην πρίμη και πάει μέσα είναι ένα δέντρο ολόκληρο καραγάτσι. Πάει και βρίσκει την καρίνα. Και αυτή η λαγουδέρα που βλέπετε εκεί που είναι λοξή, έρχεται στα πόδια εδώ που είναι το τραπέζι. Η λαγουδέρα ποιο είναι? Η λαγουδέρα είναι αυτό το ξύλο το όρθιο. Ναι, και πίσω είναι το ποδόσταμο που λέμε με το τιμόνι. Το τιμόνι μας είναι εκεί. Αυτό το κομμάτι είναι εδώ. Φτάνει μέχρι εδώ. Εδώ ακριβώς στο σημείο που είναι το τραπέζι. Ναι. Είναι αυτό το πράγμα, έτσι γίνεται. Γι' αυτό το βλέπεις και δεν γυρνάει, γι' αυτό το βλέπεις και είναι έτσι. Λοιπόν, όταν ξεκινήσετε για ένα σκάφος για να το φτιάξετε, γιατί μπορεί να το φτιάξετε, να πάρετε τους καραβανακούς που θα γίνουν και να αρχίσετε να φτιάξετε ένα σκάφος. Τα σκάφη όλα έχουν μια στέλα. Η στέλα, όχι η στέλα κρατομαχαίρι, ξεχάστε τι αυτή, η στέλα είναι το μοντέλο του κάθε μιανού σκάφους. Δηλαδή, θες να κάνεις μια σαΐτα. Έχει δικά της κομμάτια η σαΐτα και τα δεξιά και τα αριστερά. Είναι ένα ξύλο, τότε δεν είχαν κοντραπάκι πλακέ, είναι ένα ξύλο, ένα σανίδι, το οποίο έχει ένα μοντέλο επάνω. Είναι μελετημένο πάρα πολλές φορές, το έχουν μελετήσει πολλές φορές αυτό το μοντέλο, για να δούνε αν έχει καλή πλεύση ή όχι. Άλλες φορές το τρώνε λίγο και το κάνουν πιο μαζεμένο, άλλες φορές το τρώνε και το κάνουν πιο χιλιάρικο. Συνήθως τα ψαράδικα τα κάνουν με κοιλιά, για να κρατάνε τα σταθερά. Γιατί ας πούμε αυτό που είναι για πορεία που είναι στο φόρο πάει, θα είναι πιο κομμένο. Αυτό για να το ξανακατασκευάσεις πρέπει να το βγάλεις έξω και να βγάλεις καινούργια κομμάτια μόνος σου στο μοντέλο του που είναι. Αλλά δεν θα πετύχεις ποτέ σε ποιο σημείο πάει και βουλιάζει. Διότι είναι το μολύβι και δεν μπορεί να το βρεις. Πρέπει να το σπάσεις για να βγάλεις τα κομμάτια. Πράγμα που δεν γίνεται. Πράγμα που δεν γίνεται, ναι. Γι' αυτό το λέει και μοναδικό, ότι δεν υπάρχει άλλο από αυτό.
Το θέμα είναι ένα άλλο, το ότι οι κόλλες πρέπει να βάλετε επάνω, πρέπει να τις έχετε μελετήσει και μπροστά, γιατί υπάρχουν κόλλες πολυουρεθάνης και κόλλες εποξικές. Συνήθως αυτά τα ξύλα τα οποία είναι πολυτελείας και είναι ακριβά, βάζουμε εποξικές κόλλες, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα ξεκολλήσει, δεν θα δημιουργήσει πρόβλημα. Πολυουρεθάνη και θα δεν βάζουμε στα πλαστικά. Στα πολυουρεθάνη, όχι πολυουρεθάνη αυτό που βάζεις, κόλλα. Η κόλλα είναι πολυουρεθάνης, είναι σαν το μέλι. Είναι σαν το μέλι. Και ό,τι βάλεις απάνω, εγώ προτίμησα να μην βάλω 316 ανοξίδωτο ρέλι, να βάλω το 304 να είναι πιο σκούρο για να φανεί ότι είναι το παλιό. Το βλέπεις? Ναι. Που αυτό το πάνω γυαλίζει γιατί το πέρασα στον τόρνο, το κάτω δεν γυαλίζει, είναι σκούρο. Και γι' αυτό λέμε ότι θέλει την... Και αυτές οι πίτες εκεί που βλέπετε είναι όχι πρόσφατες, πρέπει να είναι το λιγότερο 40 ετών. Οι πίτες είναι οι δέστρες που λέμε. Ναι. Είναι 40 ετών. 40 ετών, διότι αυτές βγήκαν από ένα άλλο σκάφος, το οποίο ήταν και αυτό αναπαλαιωμένο, αλλά δεν τα κατάφερε και τις πήρα εγώ αυτές.